Επιστροφή εδώ στο Breaking Math και όπως σας έχουμε υποσχεθεί και στην αρχή της εκπομπής, θα μάθουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα για τις νέες τεχνολογίες και το video art. Γιατί φυσικά στην παρέα μας έχουμε τον Ηλία Χατζηχριστοδούλου, διοργανωτή και διευθυντή του φεστιβάλ Athens Video Art Festival. Γεια σου Ηλία, καλημέρα. Και έχουμε και την Ιωάννα Γερακίδη που είναι επιμελήτρια για το περιεχόμενο των performances. Καλά τα είπα, εντάξει, καλά διαβάζω. Πολύ σωστός. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για την φετινή διοργάνωση του Athens Video Art Festival, ενός φεστιβάλ που έχει αγαπήσει νομίζω ο κόσμος τα τελευταία χρόνια. Φέτος είναι μια ειδική χρονιά γιατί συμπληρώνεται τα 10 χρόνια. Τα 10, φτάσετε και τα 10. Πώς νιώθετε που φτάσετε το 10 το καλό? Τι έχετε περάσει καταρχήν μέχρι να φτάσετε, πριν να σε ρωτήσω, Ηλία? Εσύ που είσαι διοργανωτής και το έχεις ξεκινήσει, φαντάζομαι, σαν μωρό δικό σου. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν περάσαμε αυτό το πράγμα που παραπονιούνται πολύ κτλ. Βρήκαμε ωραίο δρόμο στην αρχή, γιατί δεν υπήρχε ένα φεστιβάλ στην Ελλάδα για το κομμάτι του σύγχρονου πολιτισμού και τα new media. Οπότε υπήρχε έδαφος. Ίσως λίγο πιο πολύ challenge ήταν τα επόμενα χρόνια, πώς μπορεί αυτό το πράγμα να σταθεροποιηθεί, πώς μπορεί να πάρει το βασικό του χαρακτήρα. Αυτό δηλαδή κοιτάζω τώρα και εγώ στα 10 χρόνια στην πλάτη μου. Και πώς γίνεται να δω και τη μεταξέλιξη του θεσμού του συγκεκριμένου. Να πούμε λοιπόν ότι είναι το Athens Video Art Festival, το οποίο ασχολείται με νέες τεχνολογίες και video art πράγματα. Πρακτικά είναι το επίσημο φεστιβάλ της Ελλάδος για το κομμάτι του σύγχρονου πολιτισμού και των νέων μέσων. Okay. Είναι ο θεσμικός, δηλαδή είναι το θεσμικό φεστιβάλ στην Ελλάδα που εκπροσωπεί και τη χώρα μας διεθνώς. Να πούμε ότι το φετινό φεστιβάλ πραγματοποιείται από τις 2 έως τις 5 Οκτωβρίου στην Τεχνόπολη του Δήμου Αθηναίων. Η αλήθεια είναι ότι πρόσεξα τα απίστευτα τιζεράκια, μου άρεσαν πάρα πολύ και αισθητικά και σαν κόνσεπτ που έχετε βγάλει και τα κυκλοφορούν και στο Vimeo και στο YouTube, τα βρήκα και στο YouTube. Μπορούμε, αν θέλετε και εσείς πάνω είστε έτοιμοι, να δούμε κάποια αποσπάσματα από αυτά τα βιντεάκια. Μ' άρεσε πάρα πολύ το συγκεκριμένο βιντεάκι με την κυρία που πλέκει, αυτή τη γιαγιούλα που θα ήθελα να την έχω κι εγώ γιαγιά, πραγματικά, και να μου λέει παραμύθια. Είναι αυτό που βλέπουμε τώρα. Είναι απλά ένα μικρά τιζεράκια, νομίζω αν δεν κάνω λάθος είναι στον αριθμό 4 ή 5 που έχουν βγει. Είναι 5. Είναι 5. 5 viral teasers, τα οποία ουσιαστικά δείχνουν το κομμάτι της φετινής το διοργάνωσης, που μιλάμε για τα άκρα, μιλάμε δηλαδή για τη σχέση των άκρων. Αυτό είναι και το κομμάτι του concept της διοργάνωσης γενικότερα φέτος, στις 10 της επαιτειακής, γιατί καλούμε το ευρύ κοινό. Καλούμε πραγματικά τον ανιψό να έρθει με τη γιαγιά και να παρακολουθήσει μια performance, να παρακολουθήσει ένα live act ή να δει ένα διαδραστικό έργο, γιατί θα έχουμε πάρα πολλά φέτος διαδραστικά έργα που θέλουμε και προσδοκούμε να έρθει ο άλλος και να ζήσει αυτή την εμπειρία τη βιωματική. Υπάρχει το... Ναι, συγγνώμη. Κάτι άλλο, ότι ουσιαστικά στα βιντεάκια βλέπεις ένα συνδυασμό παράδοσης και digital culture. Και γι' αυτό, ας πούμε, υπάρχει και ο ήχος, αν τον προσέξεις, ο οποίος είναι αρκετά μινιμαλιστικός, ηλεκτρονικός ήχος, από τον Γιώργο Γεωργίου. Και έχει αποφασίσει να τον κάνει τόσο minimal, ας πούμε, όσο folklore μπορεί να είναι το ότι μια γιαγιά πλέκει, ας πούμε, με πράσινες κλωστές, ας πούμε. Αυτό το χάσμα το ηλικιακό, δηλαδή το παιδάκι που έχει Twitter, Instagram, οτιδήποτε έχει, και η γιαγιά που πλέκει στο σαλονάκι της και βλέπει ενδεχομένως μεξικάνικα στο μεγάλο κανάλι. Αυτό το χάσμα ανάμεσα στις δύο γενιές, πιστεύετε ότι έχει γεφυρωθεί με τα χρόνια? Δηλαδή υπάρχουν περισσότεροι, κάπως μεγαλύτερη ηλικία που έχουν μπει στα social media και σε αυτές τις νέες τεχνολογίες? Εντάξει, βλέπεις γιαγιάδες που τουιτάρουν, βλέπεις ανθρώπους μεγαλύτερους οι οποίοι μπορούν να μπαίνουν πλέον πολύ εύκολα για να μάθουν την πληροφορία. Δεν σου λέω ότι θα ξεκινήσουν να παίζουν με τα hashtags, αλλά ξέρουν τον τρόπο πια να πάρουν την πληροφορία πιο εύκολα. Οπότε αυτό είναι το σημαντικό, η προσλαμβάνωση που έχουμε. Δηλαδή έχουν τη δυνατότητα και πολλοί το κάνουν. Σίγουρα θέλουμε να πάρουν από εμάς το κομμάτι της εμπειρίας και να έρθουν κοντά, να το αγγίξουν αυτό το πράγμα, να μην φοβηθούν και να έρθουν κοντά με την οικογένεια. Δηλαδή θέλουμε όλη την οικογένεια εκεί πέρα. Οπότε, αν δεν κάνω λάθος και σε πολύ απλά λόγια, είναι ένα φεστιβάλ που προσπαθούμε να οικειοποιηθούμε τις νέες τεχνολογίες, να τις φέρουμε πιο κοντά και να δούμε πώς μπορούν να μπουν στην καθημερινότητά μας για να μας κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Ακριβώς. Πιο εύκολη ή να δώσουν μια διάσταση την οποία δεν είχαμε αντιληφθεί ότι μέχρι τώρα μπορεί να έχει, ας πούμε. Και μπορείς να το δεις, ας πούμε, μέσα από το κομμάτι της τέχνης. Μπορώ να δώσω ένα έμπρακτο παράδειγμα. Εγκαινιάσαμε αυτή τη βδομάδα στο Ελευθέριος Βενιζέλιος μία έκθεση για το κομμάτι της περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης. Ήταν ένας χώρος Art Sin Culture και ασχολούνταν με περιβαλλοντικά ζητήματα. Ήρθε το Athens Video Art Festival, κάναμε μια στρατηγική συνεργασία με το Ελβενιζέλιος και οπότε βάλαμε για 4 μήνες μάλιστα μία έκθεση με new media έργα, δηλαδή animation, video art, installation και digital images, πολύ περίεργα,
στα οποία ουσιαστικά μέσα από το κομμάτι το καλλιτεχνικό μπορεί να υπάρχει η αφύπνιση του κοινού για περιβαλλοντικά ζητήματα. Οπότε κοιτάζουμε γενικότερα αυτό το κομμάτι, πώς δηλαδή θα έρθουμε σε επαφή με κάποιον με αφορμή κάτι. Και το κομμάτι της τέχνης είναι πάντα λίγο το πιο όμορφο και εύκολο. Τα social media, αναρωτιέμαι, πόσο έχουν επηρεάσει, πιστεύετε, το χώρο του video art? Αν μπορούν τουλάχιστον να λειτουργήσουν σαν τέχνη από μόνα τους, χωρίς μια ιδιαίτερη επεξεργασία, όπως επεξεργασία μπορεί να πάρει να λάβει ένα έργο από κάποιον καλλιτέχνη καθισμένο στο σπίτι του για πάρα πολλές ώρες και κοιτάζοντας ένα πίνακα, φτιάχνοντας τέλος πάντων ένα πίνακα που θα το πάει σαν έργο τέχνης στον κόσμο. Τα social media, θέλω να πω, τι ρόλο παίζουν στη δημιουργία τέχνης? Θα σου πω ένα παράδειγμα, ότι τώρα κάνουμε ένα αφιέρωμα στην glitch art. Στο συγκεκριμένο αφιέρωμα υπάρχουν δύο καλλιτέχνες, μάλλον ένας καλλιτέχνης και μια πλατφόρμα. Η μία είναι ένα application το οποίο ονομάζεται Glitche. Το οποίο τι είναι? Το κατεβάζει και ουσιαστικά κάνεις το ιδίωμα, το glitch, ας πούμε, σε οποιαδήποτε φωτογραφία έχεις. Τι είναι το glitch? Γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να μας πει. Το extend, το τραβηγμένο. Το τραβηγμένο, ακριβώς, το ξεχυλωμένο. Το ξεχυλωμένο, ακριβώς. Το οποίο είναι σαν να έχει διάφορες υφές μέσα, μια φωτογραφία ή ένα έργο τέχνης, μπορείς να μορφοποιήσεις. Δείχνει ταυτόχρονα την κίνηση αυτή τη στιγμή. Τι άλλο πολύ περίεργο και πολύ διαφορετικό που ίσως ενδιαφέρει και το κοινό μας που ασχολείται πολύ με τα social media θα δούμε στη φετινή διοργάνωση? Όπου έχουμε πάρα πολλά highlights. Θα μας πείτε τουλάχιστον τη γιορτή μια εβδομάδα πριν την έναρξη, η οποία νομίζω είναι την επόμενη εβδομάδα. Ναι. Στην πλατεία Μοναστηρακίου. Δεν είναι μια εβδομάδα πριν την έναρξη, είναι ουσιαστικά 2 μέρες πριν την έναρξη. Είναι την Τρίτη, 30 του μήνα, και το φεστιβάλ ουσιαστικά ξεκινάει 2 Οκτωβρίου, Πέμπτη. Okay. Το οποίο τι θα δούμε εκεί, υπάρχει κάτι περίεργο, κάποια έκπληξη? Την Τρίτη θα παίξουν οι Νόνοτακ, είναι το pre-event. Θα έρθουν στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικό. Είναι ένα οπτικοακουστικό, ας πούμε, show, γιατί είναι αρκετά φαντασμαγορικό. Ουσιαστικά έχει και ένα κομμάτι εγκατάστασης, μέσα στο οποίο μπαίνουν τα δύο παιδιά που αποτελούν τους Νόνοτακ. Είναι διαφανές το πλαίσιο που τους περιτριγυρίζει και υπάρχουν κάποια φώτα τα οποία ανάβουν ανάλογα με τις συχνότητες του ήχου. Τέλεια. Και θα παίζουν μουσική δηλαδή σε μια γυάλα και θα παρακολουθεί ο κόσμος γύρω-γύρω. Είναι μια μοναδική οπτικοακουστική performance, την οποία θέλουμε να τη δώσουμε ελεύθερα στο κοινό, για να δουν, έτσι, να είναι ένας προπομπός αυτό το τετραήμερο που θα ζήσουν στο Video Art Festival. Έχετε σκεφτεί τα νέα μέσα και οι νέες τεχνολογίες να ήταν πιο μέσα στην καθημερινότητά μας? Δηλαδή, κάποιος τομέας της καθημερινότητας, αν θα μπορούσε να αλλάξει με κάποια πρόταση που θα μπορούσε να γίνει από κάποιο υπουργείο, από λοιπόν, κάποιο κρατάω την πάσα σου. Οτιδήποτε. Δεν έχουμε μιλήσει, το δηλώνω στην καμέρα, δεν έχουμε μιλήσει. Κρατάω την πάσα σου. Λοιπόν, υπήρξε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Με ένα πολύ εντυπωσιακό φωτογραφικό διαγωνισμό που έγινε τον προηγούμενο μήνα του Υπουργείου Μεταφορών του ΑΣΑ. Συγκοινωνίες Αθηνών είναι πια το νέο brand, το οποίο ήταν είσαι μέσα. Οπότε ο κόσμος κάλεστηκε 3.814 κοινό, έστειλαν εντυπωσιακές φωτογραφίες. Από τις νικητήριες φωτογραφίες, 2 συγκεκριμένα από τις 10 που βγήκαν ήταν glitch art. Ελληνικές συμμετοχές. Αυτό το τραβηγμένο που λέμε. Ναι, τρομερές συμμετοχές. Από τη στιγμή που είχαμε εμείς την ιδέα για το αφιέρωμα αυτό φέτος, στα 10 χρόνια του φεστιβάλ της glitch art, κάναμε μια συνεργασία και ανακοινώνουμε στο κοινό μας ότι την glitch art φέτος δεν θα τη δούμε στην Τεχνόπολη των Αθηναίων. Αλλά πού θα τη δούμε? Θα τη δούμε στο μετρό μέσα, στα πάνελ του μετρό. Μεταμορφώνουμε τα πάνελ από διαφημιστικά πάνελ σε εκθεσιακό έργο, με χάρτη συγκεκριμένα. Θα μπορείς να περιηγείσαι με το εισιτήριό σου και να βλέπεις δωρεάν την glitch art του Video Art Festival. Πολύ ωραία. Αυτό πότε θα το δούμε? Στους σταθμούς του μετρό? Στους σταθμούς θα είναι από την επόμενη εβδομάδα, σιγά σιγά, μέχρι και το τέλος του Video Art Festival. Και στο Video Art Festival θα κάνουμε και ένα workshop, γιατί έχουμε και το ακαδημαϊκό μας κομμάτι, με το Philip Stearns. Ο οποίος είναι και ο ιδρυτής της glitch art στο επίπεδο που άπτεται στο textile, στο ύφασμα, ας πούμε. Και θα παραχθεί η ελληνική glitch art στη συνεργασία με πανεπιστήμια, και τα έργα αυτά πάλι, δηλαδή και η πρώτη φάση των έργων της glitch art θα είναι στο μετρό, και η δεύτερη έκθεση των συγκεκριμένων έργων που θα βγουν από τη διοργάνωση του φεστιβάλ, από τα workshops, θα είναι πάλι στο μετρό. Πόσο ωραίο είναι να αλλάζει η καθημερινότητα από τα νέα μέσα και τις νέες τεχνολογίες που χρησιμοποιούμε όλοι μας για πάρα πολλές ώρες. Διάβαζα προάλλες μια έρευνα που λέει ότι οι ώρες που καταναλώνουμε στα social media και στις εφαρμογές και στα διάφορα είναι πολύ περισσότερος ακόμα και από τον ύπνο, ακόμα και από την ώρα που δίνουμε στην οικογένειά μας ή οτιδήποτε. Οπότε νομίζω ότι αυτός ο δημιουργικός δρόμος δείχνει το δρόμο και στα υπόλοιπα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό έχουμε και εμείς ανάγκη και περιμένουμε το φεστιβάλ και άλλα φεστιβάλ, αν θα μπορούσαμε να έχουμε τέτοιο ύφος,
για να δούμε και στην πράξη αυτά τα πράγματα. Μαθαίνουμε συνέχεια για ωραία νέα. Βλέπουμε πολύ ωραία βίντεο στο Vimeo και στο YouTube με installations και πράγματα. Πόσο μάλιστα όταν κάποιος μπορεί να έρθει να το δει εκείνη τη στιγμή, να παίξει μαζί του. Τέλεια. Να πούμε στον κόσμο ότι μπορούν να μπουν στο athensvideoartfestival.gr και να μαθαίνουν τα πάντα, να ενημερώνεστε για τις λεπτομέρειες της διοργάνωσης. Βλέπουμε εδώ την αρχική, το homepage, διάφορες φωτογραφίες, διάφορα κείμενα μπορείτε να διαβάσετε για να μάθετε τι θα δούμε φέτος στην 10η, όπως είπαμε, διοργάνωση του Athens Video Art Festival, ενός πολύ σημαντικού φεστιβάλ διεθνών αποχρώσεων, σωστά, που μπορούμε να μάθουμε τα πάντα για τις νέες τεχνολογίες και τα νέα μέσα. Και το Facebook ανανεώνεται συνέχεια και με περιεχόμενο από το φεστιβάλ και με περιεχόμενο γενικά με το digital culture και τα new media. Οπότε και από το Facebook, και το Twitter φυσικά κτλ. Απλά το Facebook έχει και την εικόνα και ενδείκνεται ειδικά στο... Πρακτικά να ξέρουμε ότι το κοινό θα δει αυτή τη στιγμή ένα best-of από επιλεγμένους καλλιτέχνες και ομάδες, από τις και invited και από αυτούς που συμμετέχουν. Από περί τις 3.000 συμμετοχές που είχαμε φέτος. Στο σύνολο των 4 ημερών και μπορεί να μας επισκεφτεί. Φροντίσαμε φέτος για τα 10 χρόνια να βάλουμε μια πολύ συμβολική τιμή και κάναμε και ακόμα άλλο ένα κόλπο, έτσι ωραίο. Να πούμε τις τιμές και πού μπορούν να προμηθευτούν τα ειστήρια. Ακριβώς. Καταρχάς το τετραήμερο ειστήριο έχει 15 ευρώ, το τετραήμερο ειστήριο από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και είναι μια πολύ cool τιμή. Και σε περίπτωση που έχεις με την επίδειξη του εισιτηρίου ή της κάρτας της μηνιαίας, είσαι στα 10 ευρώ το τετραήμερο. Και αν πάμε για το ημερήσιο ειστήριο, είναι στα 6 ευρώ. Και σε περίπτωση που με την επίδειξη της κάρτας ή του ημερήσιου εισιτηρίου σου χρησιμοποιώντας τα μέσα, γιατί είμαστε στην Τεχνόπολη, είμαστε δίπλα στα μέσα, μέσα στα μέσα, είσαι με 50% έκπτωση στα 3 ευρώ. Τέλεια. Τέλεια. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Είμαστε σίγουροι και να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε δίπλα σας με κάμερες, με ρεπορτάζ. Με οτιδήποτε για 10 χρόνια τώρα. Έτσι, για να δείξουμε πράγματα τα οποία ο κόσμος ίσως να μην έχει τη δυνατότητα να έρθει εκείνες τις μέρες να παρακολουθήσει από κοντά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Πάμε λοιπόν σε ένα πολύ μικρό break και ερχόμαστε εδώ με το κλείσιμο της εκπομπής.